Χρόνια έκανα λάθη στο trading. Έχασα χρήματα, έχασα ύπνο, έχασα υπομονή. Και μετά κατάλαβα κάτι που άλλαξε τα πάντα. Σε αυτό το βίντεο δεν θα σου πω τι να αγοράσεις. Θα σου δείξω πώς να σκέφτεσαι σαν trader. Και θέλω να μείνεις μέχρι το τέλος, γιατί σήμερα θα σου δείξω για πρώτη φορά ολοκληρωμένη τη στρατηγική μου, ακριβώς πώς κάνω εγώ trading βήμα-βήμα χωρίς να κρύψω τίποτα. Εάν είσαι έτοιμος, πάμε! Το συγκεκριμένο βίντεο είναι μια ιδέα από το κανάλι Chart Fantastic, όπου λέει ο καθένας πώς κάνει trading. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Τον τελευταίο καιρό βλέπω πολλά καινούργια φιντάνια στο YouTube με μικροκανάλια που ασχολούνται με το Smart Money Concept. Καλά κάνουν που μπαίνουν στο YouTube. Το θέμα είναι ότι μπερδεύουν τον κόσμο με αυτά που λένε και δεν είναι και καλοί traders. Σήμερα θα κάνω την ανάλυση μου πάνω στο πώς παίρνω εγώ ένα setup ολοκληρωμένο όλο το strategy, όπου μπορεί να δει κάποιος το Smart Money Concept, αυτό που ξέρω και αυτό που διδάσκω, και θα ξεκινήσει το βίντεο από τα πιο απλά και θα τελειώσει στα πιο εξειδικευμένα σημεία του Smart Money Concept. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε όπως είπα από τα πιο απλά. Στο trading υπάρχουν δύο τύποι συναλλαγών. Υπάρχει το buy, όπου σημαίνει ότι πατάς εντολή για να πάει προς τα πάνω το διάγραμμα, δηλαδή όταν πατάς και στοχεύεις προς τα πάνω, και υπάρχει και το sell, όπου το πατάς και θες η τιμή, το διάγραμμα να πάει προς τα κάτω. Οπότε υπάρχουν αυτά τα δύο, buy και sell. Δεν υπάρχει κάτι άλλο, υπάρχει είτε θα πάει πάνω είτε θα πάει κάτω. Δεξιά ή αριστερά δεν πρόκειται να πάει το διάγραμμα, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Εκεί πέρα που το χάνουν όλοι και προσπαθούμε εμείς οι day traders να βγάλουμε λεφτά, είναι το πώς θα ερμηνεύσουμε πώς θα γίνει ένα buy ή πώς θα γίνει ένα sell. Με τον κλασικό τρόπο επενδύσεων, το sell, το short δηλαδή, το ξεχνάτε σε μια απλή χρηματιστηριακή. Δεν μπορείτε να κάνετε short και μπορείτε να παίξετε μόνο με το μονόπλευρο τρόπο του buy, δηλαδή όταν αγοράζω και πάει προς τα πάνω, ή αλλιώς long και πάει προς τα πάνω η τιμή της μετοχής. Στο trading έχουμε και το sell, δηλαδή το σορτάρισμα, όπου λέμε ότι η τιμή θα πάει προς τα κάτω. Και σε αυτό το σημείο πάρε το free course. Είναι το δωρεάν υλικό που χρειάζεσαι για να ξεκινήσεις σωστά στο SMC. Στείλε μου την απλή λέξη free course στο Instagram. Αν όμως θες το επόμενο επίπεδο, κλείσε το lifetime access. Θα κάνουμε one-to-one μαθήματα μαζί για να εκτοξεύσεις το trading σου. Διάλεξε, ξεκινάς δωρεάν ή επενδύσεις στο μέλλον σου. Στείλε μου μήνυμα ή μπες στο link τώρα. Πάμε να κατηγοροποιήσουμε και να εξηγήσουμε τις 4 μορφές long setup, ή αλλιώς τους 4 τρόπους όπου μπορούμε να πάρουμε ένα long position σε μία μέρα. Ξεκινάμε με το extreme long, όπου μοιάζει κάπως έτσι το διάγραμμά του. Το long στο AM session, δηλαδή τα long setup, όπου είναι τις μεσημεριανές ώρες και είναι έτσι το διάγραμμα. Το long στο PM session, δηλαδή οι συναλλαγές μας τις βραδινές ώρες, όπου είναι έτσι το διάγραμμα. Και το reversal short, όπου είναι αυτό εδώ το setup. Να αναλύσουμε το καθαρό long position στο AM session και μετά θα μπω να εξηγήσω και τα υπόλοιπα 3 είδη του long position. Λοιπόν, το long position καθορίζεται από 2 διαφορετικά είδη κριτηρίων, τα pre-market και τα after-market κριτήρια. Λοιπόν, πάμε να ξεκαθαρίσουμε πρώτα ποια είναι τα pre-market και τα after-market κριτήρια. Λοιπόν, τα pre-market χωρίζονται σε αυτά εδώ τα κριτήρια, όπου είναι η τάση, το trend, pre-market, live market. Έχουμε αυτά εδώ τα 2 διαφορετικά. Το pre-market πρέπει να παρατηρούμε και να έχουμε στο μυαλό μας αυτά εδώ τα κριτήρια που θα πω τώρα, ώστε
να καθορίσουν το ποιο θα είναι το trade μας όταν ανοίξει αγορά. Το pre-market είναι πριν τις 3,5 ώρα Ελλάδος, και γιατί λέω 3,5 και όχι 4,5, γιατί πολλές φορές 3,5 έχουμε 9 και το live market είναι μετά τις 4,5 όπου ανοίγει το stock market. Λοιπόν, στα pre-market πρέπει να βλέπουμε το trend, δηλαδή την τάση, trend, όπου είναι πολύ σημαντικό, εάν έχουμε ανωδική τάση ή καθοδική τάση, στη συνέχεια πρέπει να βλέπουμε το liquidity, ρευστότητα, liquidity, τη liquidity, δηλαδή τη ρευστότητά μας στα buy side και στα sell side, όπου μας νοιάζει πάρα πολύ η sell side liquidity. Στη συνέχεια πρέπει να βλέπουμε το power of 3, δηλαδή το AMD model, power of 3 ή AMD. Πρέπει να βλέπουμε αν έχουμε κάποιο SMT divergence στο pre-market, smart money technique, ανάμεσα στον US100 και US500. Όλη η ανάλυση μου θα γίνει, αυτό το βίντεο θα γίνει πάνω στο Nasdaq, διότι αυτό είναι που τρέινταρω καθημερινά. Η στρατηγική δουλεύει σε όλα τα pairs, forex, crypto και stocks. Απλά η ανάλυση θα γίνει καθαρά πάνω στο Nasdaq. Και στη συνέχεια και τελευταίο πράγμα που δεν μας πολύ νοιάζει είναι τα news, όπου μπορεί να είναι στις 3,5 και μπορεί να χτυπήσουν την τιμή βράχυχρόνια ή πάνω στο open. Πάμε λίγο να εξηγήσουμε και τα κριτήρια στο live market, τι πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Αυτά εδώ, όπως είπα, είναι τα κριτήρια όπου αναφέρονται και στο free course και στο full course, όπου πρέπει να τα γνωρίσετε για να τα αναγνωρίσετε. Εδώ πέρα τι μας νοιάζει? Αφού ξέρουμε την τάση, όπου μπορούμε να τη βλέπουμε εάν είναι ανωδική, δηλαδή πάει κάπως έτσι, ή καθοδική, όπου πάει κάπως έτσι, μπορούμε να εντοπίσουμε τα sell side ή buy side liquidities, ώστε να βάλουμε τους στόχους μας για πιθανά take profit stop loss, να δούμε εάν έχουμε power of 3 μοντέλο στο trade μας, όπου στο κλασικό long position σχεδόν πάντα έχουμε ένα power of 3 model, ώστε να δούμε πού θα μπούμε και να ξεκαθαρίσουμε το Ασία, το Λονδίνο και το distribution όπου γίνεται στην Αμερική, και το SMT divergence, όπου μπορεί να το παρατηρήσουμε όταν πριν ανοίξει η αγορά, για να έχουμε πιο ξεκάθαρο στο μυαλό μας, και εννοείται τα news, όπου παίζουν κάποιες φορές σημαντικό ρόλο. Λοιπόν, στα live, με το που ανοίξει το χρηματιστήριο, ξεκινάμε και ψάχνουμε τα live δεδομένα μας, όπου είναι τα FVGs, τα Fair Value Gap, FVG, δηλαδή Fair Value Gap, όπου χωρίζεται στο BC, όπου είναι το buy side imbalance, sell side inefficiency, στο CB, όπου το είναι το sell side imbalance, buy side inefficiency, στο displacement FVG, όπου θα εξηγήσω συνέχεια τι είναι displacement, is meant στα MMS, όπου γίνεται αλλαγή της τάσης, δηλαδή στο market structure shift MMS, και το κάνω μία εδώ πέρα στα γρήγορα, buy, ανεβαίνει, αλλαγή τάσης. Εδώ πέρα έχουμε το market structure shift, κάποιο order block, candlestick OB συν ή πλην, το breaker block, και πολύ σημαντικό αν είμαστε μέσα σε μάκρο ή σε silver bullet, και στο τέλος τα stop hand στα liquidities. Stop hand πάνω στα liquidities zones. Εδώ πέρα είναι όλα τα κριτήρια της στρατηγικής πάνω κάτω. Το θέμα είναι αυτά πώς τα παίρνουμε στο μυαλό μας, δηλαδή πώς τα επεξεργαζόμαστε τα pre-market
κριτήρια και τα live market κριτήρια. Τα πιο σημαντικά κατά κύριο λόγο στο long position είναι η τάση για να δούμε εάν συνεχιστεί, τα liquidity, εάν έχουμε buy side liquidity και φανερούς στόχους, το Power of 3 model το να ισχύει και μετά να θα δούμε πώς αξιοποιούμε τα FVGs, τα displacement, το market structure shift εάν τύχει σε μικρότερα time frame και αν είμαστε σε macro ή σε silver bullet. Αυτά είναι τα κριτήρια που πρέπει να βλέπουμε στο pre-market και live market. Αφού ορίσαμε τους 4 διαφορετικούς τρόπους όπου υπάρχει το long position και πώς διαδραματίζεται στα διαγράμματα και αναλύσαμε τα κριτήρια που βλέπουμε στο pre-market και στο live market, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα είμαστε στο διάγραμμα US 100, όλη η ανάλυση μας όπως είπα θα γίνει εδώ πέρα. Και εδώ τι έχουμε, ξεκινάμε όπως είπα με την τάση. Εδώ έχουμε μια καθαρότατη ανωδική τάση και πώς το βλέπουμε αυτό. Μια ανωδική τάση έχει αυτό το σχεδιασμό, δηλαδή κάθε χαμηλό, αυτό είναι το χαμηλό και αυτό είναι το δεύτερο χαμηλό και αυτό είναι το τρίτο χαμηλό. Κάθε χαμηλό, κάθε επόμενο χαμηλό δεν περνάει ποτέ το προηγούμενο. Δηλαδή, εάν αυτό είναι το δεύτερο χαμηλό, αυτό εδώ δεν θα περάσει ποτέ το πρώτο. Και γιατί γίνεται αυτό? Διότι μια ανωδική τάση πρέπει να σχεδιάζεται έτσι, με αυτό εδώ το σχήμα. Εάν περάσει το χαμηλό, το τρίτο, το δεύτερο και έρθει σε αυτό το σημείο, τότε έχουμε το κλασικό market structure shift, αλλαγή ολοκληρωτικά της τάσης. Μπορούμε να έχουμε market structure shift μέσα στην ημέρα που θα κάνουμε το day trading, αλλά αν γίνει αλλαγή τάσης, αν γίνει market structure shift σε αλλαγή τάσης, δηλαδή εβδομάδας ή ημέρας, τότε πάμε και στοχεύουμε σε άλλα trades. Γενικά όταν έχουμε μια ανωδική τάση, εκεί που στοχεύουμε είναι το να παίρνουμε στο calendar μας περισσότερα long position. Και γιατί αυτό? Διότι παρόλο που είμαστε day traders και μπορούμε να παίρνουμε μικρο trades όπως είναι αυτό εδώ για short positions, ο μεγαλύτερος όγκος, εάν παρατηρήσετε, είναι ανωδικά κεριά. Και γι' αυτό έχουμε και μια ανωδική τάση. Και αντιστρόφως όταν έχουμε μια καθοδική τάση, ο μεγαλύτερος όγκος των κεριών είναι καθοδικά. Οπότε ξεκαθαρίσαμε το πώς σχηματίζεται μια ανωδική τάση. Κάθε δεύτερο χαμηλό δεν πρέπει να περνάει το πρώτο χαμηλό και πάει και αντίστοιχα κάθε τρίτο χαμηλό δεν περνάει ποτέ το δεύτερο, διότι εκεί γίνεται το market structure shift. Πάμε και να ζωγραφίσουμε λίγο το market structure shift για όσοι δεν το ξέρουν, το κλασικό MMS market structure shift, όπου έχουμε εδώ, πάμε πάνω, κάνει το break of structure εδώ, οπότε έχουμε ένα higher high, higher low και higher high, όμως εδώ πέρα κάνει μια αλλαγή τάσης και κάνει το lower low, οπότε εδώ πέρα γίνεται το πρώτο market structure και έχουμε το νου μας όπως αναφέραμε και το fair value gap on, ώστε να γίνει το retracement και να φύγουμε για κάτω. Αυτό είναι το κλασικό μας entry, όπου προσπαθούμε να το βρούμε γενικότερα στο trading, όπου έχει και πολύ μεγάλα ποσοστά επιτυχίας, αλλά εδώ πέρα θέλω να εξηγήσω πιο πολύ τι είναι το market structure shift και η αλλαγή της δομής της τάσης. Όπως είπα, το market structure shift μπορεί να γίνει στο one day και να έχουμε ένα καθοδικό κερί, όμως εάν γίνει market structure shift ή change of character μέσα στην τάση, σημαίνει ότι από εδώ φεύγουμε για short. Πάμε να δούμε ένα κλασικό trade της τάσης. Λοιπόν, σχηματίζουμε την τάση μας και πιάνουμε και βάζουμε ένα trend line σε κάθε χαμηλό, εκεί πέρα δηλαδή που ακουμπάει και φεύγει προς τα πιο υψηλά. Και τι είναι αυτό που κάνουμε? Είναι το να παίρνουμε το long position μας, να βάζουμε ένα order limit σε αυτό το σημείο και το stop loss μας κάτω από το προηγούμενο χαμηλό και το take profit εδώ πέρα που θα υποθέσουμε ότι θα χτυπήσει το take profit μας. Και τι γίνεται? Κι όμως το χτυπάει καθαρά το take profit. Και γιατί γίνεται αυτό? Διότι αυτό είναι το καθαρό trade της ανωδικής τάσης, δηλαδή κάθε φορά που χτυπάει το σημείο μας
σε αυτό εδώ το σημείο, όταν χτυπάει η τιμή μας σε αυτά εδώ τα σημεία της αντιστάσεις, όπου είναι αυτές εδώ πέρα, βάζουμε το κλασικό μας trade. Το θέμα είναι ότι εμείς, επειδή κάνουμε μια πολυκριτηριακή ανάλυση των διαγραμμάτων και δεν πάμε μόνο με την τάση, εξετάζουμε κι άλλα φαινόμενα στο διάγραμμα, διότι αυτό εδώ πέρα δεν γίνεται καθημερινά ή κάθε μήνα και μπορεί να έχουμε ένα τέτοιο παράξενο accumulation price action, ένα trend όπου δεν είναι ξεκάθαρο. Λοιπόν, από τη στιγμή που ξεκαθαρίζουμε την τάση και την έχουμε στο μυαλό μας, πέφτουμε σε διαγράμματα και ψάχνουμε πλέον για day trading κριτήρια. Όπου ποιο είναι το πιο βασικό day trading κριτήριο πριν ανοίξει η αγορά, όπως είπαμε, είναι το Power of 3. Το κλασικό accumulation, manipulation και distribution. Εδώ πέρα από ό,τι θα βλέπετε, πλέον το Power of 3 μας δεν πολύ δουλεύει. Παρόλο που έχουμε μια ανωδική τάση, αυτό το μοτίβο πλέον δεν δουλεύει καθαρά στο trading. Και γιατί γίνεται αυτό? Διότι έχει γίνει πλέον ένα εντελώς διαφορετικό μοτίβο και το χρηματιστήριο απλά πηγαίνει καθημερινά μόνο πάνω. Και έχω κάνει και αναλυτικό βίντεο για το Power of 3, ποιες μέρες δουλεύει καθαρά και πότε πρέπει να το παίρνουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ένα κλασικό και καθαρό Power of 3 που είναι για bulls. Και πώς το καταλαβαίνουμε? Πρέπει να παρατηρούμε πριν ανοίξει το χρηματιστήριο, και γι' αυτό το κριτήριο είναι πριν ανοίξει το market, είναι το να βλέπουμε το accumulation και το manipulation, τι μοτίβο έχουν, τι σχήμα έχουν. Και όταν λέω τι σχήμα έχουν, πρέπει κάθε φορά το accumulation, όπου το σχεδίασα, το manipulation να περνάει το accumulation, δηλαδή αυτό εδώ το κερί όπου το πέρασε, και το distribution να μην περάσει ποτέ κάτω από το manipulation, διότι καταρρίπτεται το Power of 3. Δηλαδή πρέπει να έχουμε ένα μοτίβο που να μοιάζει κάπως έτσι το κερί της ημέρας. Πρέπει να μοιάζει έτσι το Power of 3 μας για να ισχύει καθαρά το Power of 3. Δηλαδή να έχουμε ένα accumulation, manipulation και ένα distribution. Από ό,τι θα δείτε, το distribution δεν περνάει ποτέ από κάτω από το manipulation. Και γιατί γίνεται αυτό? Για αυτό το λόγο έχουμε Power of 3. Εάν περάσει το distribution κάτω από το manipulation, δηλαδή έχουμε ένα τέτοιο πράγμα, δεν έχουμε ξεκάθαρο Power of 3 μοντέλο, όπως γίνεται εδώ πέρα, ας πούμε, όπου θεωρητικά με βάση το Power of 3 έχουμε αρνητικά Power of 3, από ό,τι θα δείτε, αλλά η τιμή πάει πάνω. Γι' αυτό και δεν χρησιμοποιούμε κατά κόρον το Power of 3 καθημερινά, αλλά το παίρνουμε μόνο σαν μια παρατήρηση όπου μας βοηθάει το να στοχεύσουμε το distribution μας. Κατά δεύτερον, πάμε εδώ και βλέπουμε το Power of 3 μας. Ωραία. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο distribution. Και πάμε πλέον στα κριτήρια μας, και στο πρώτο κριτήριο μας πριν ανοίξει και το τελευταίο πριν ανοίξει το market, εκτός από τα news, είναι να παρατηρήσουμε για SMT divergence. Αυτό που μας βοηθάει το SMT divergence, από τη στιγμή που βλέπουμε τα χαμηλά πρέπει να βάλουμε lows και πάμε να παρατηρήσουμε αν έχουμε SMT divergence σε αυτό το σημείο. Δεν έχουμε κάποιο SMT divergence, αλλά δεν χρειάζεται να έχουμε και κάποιο SMT divergence. Το Smart Money Technique είναι ένα έξτρα κριτήριο που το βλέπουμε, όπου δεν έχει καμία σχέση με τον RSI, διότι ο RSI μας δίνει δεδομένα όπου λένε την τιμή τι έχει γίνει πριν, ενώ εμείς με το SMT divergence βρίσκουμε δεδομένα που γίνονται live εκεί πέρα τη στιγμή και τα επεξεργαζόμαστε. Λοιπόν, πλέον μπαίνουμε στο distribution και πάμε να δούμε τι θα γίνει η κίνηση. Το πρώτο που ψάχνουμε είναι να βρίσκουμε fair value gaps γενικότερα, BC fair value gap, να σημειώνουμε buy side σημεία, stop hand σημεία, και εδώ τι βλέπουμε. Είμαστε εδώ πέρα.
εδώ, σε αυτό το trade. Και πάμε να δούμε εάν έχει κάποιο SMT divergence σε αυτό το σημείο. Ξανά εδώ δεν έχει. Εδώ έχει SMT divergence και πρέπει να το σημειώσουμε. Και ξεκινάμε και προσπαθούμε να βρούμε κριτήρια στο open market όπου θα μας βοηθήσουν να πάρουμε το trade μας. Και πώς θα βρούμε αυτά τα κριτήρια? Πρώτα απ' όλα πρέπει αναγκαστικά να πέσουμε time frame για να δούμε τι θα γίνει, ας πούμε, σε αυτό το buy side liquidity στο high της Ασίας, εάν έχουμε κάποιο stop hand ή όχι, ή αλλιώς liquidity swift, εάν σεβαστεί η τιμή κάποια fair value gaps, όπου αυτό θα το κάνουμε καλύτερη ανάλυση στο 1 λεπτό συγκεκριμένα. Και γιατί πέφτω τόσο πολύ στο 1 λεπτό? Για να έχω πλήρη εικόνα του τι γίνεται σαν chart μου. Γι' αυτό και μόνο τον λόγο. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Είμαι στο τρίλεπτο, το κρατάω το τρίλεπτο. Και σε αυτό εδώ πέρα το σημείο ψάχνω να βρω πράγματα που μπορούν να με βοηθήσουν. Πρώτο πράγμα που μπορεί να με βοηθήσει είναι αυτό εδώ το σημείο που είναι το πρώτο μας market structure shift ή αλλιώς break of structure, διότι γίνεται μια συνέχεια της τάσης. Και γιατί είναι break of structure? Διότι έχουμε ένα low, high, low, higher, high, συνεχίζει κατά πάνω τιμή. Κατά δεύτερον, αυτό εδώ το τεράστιο κερί, το καθοδικό κερί, δεν πρέπει να σας αγχώσει, διότι είναι ένα καθαρό order block. Και γιατί είναι ένα order block? Διότι είναι το τελευταίο κερί πριν από αυτή την τεράστια ανωδική κίνηση. Και πώς παίρνω αυτό το trade? Ξεκινάω και συλλέγω δεδομένα και τα έχω στο μυαλό μου. Δηλαδή, αναγνωρίζω ότι έχω ένα καθαρό power of 3 για πάνω. Ξεκινάω και βρίσκω μετά κριτήρια στο live market, όπως είναι αυτό το SMT divergence. Αυτό το liquidity swift, όπου δεν γίνεται liquidity swift και το διάγραμμά μου συνεχίζει κατά πάνω για highs. Οπότε προσθέτω σιγά σιγά στο trading μου κριτήρια που τα μαζεύω live για να πάρω ένα καθαρό position. Και πού μπαίνω εδώ πέρα? Σε αυτό εδώ το υπέροχο κερί ή σε αυτό εδώ πέρα το fair value gap. Και γιατί μπαίνω εδώ? Διότι πρώτον δεν γίνεται liquidity swift και πλέον έχω ένα discovery trade. Τι είναι το discovery trade? Αυτό εδώ πέρα ήταν το τελευταίο all time high, διότι το προηγούμενο ήταν σε αυτό εδώ το σημείο, πιο πίσω δηλαδή. Εδώ είχαμε το τελευταίο all time high της Αμερικής. Ωραία. Και τι κάνω για να πάρω αυτό το όμορφο trade όπου το πήρα και εγώ? Πρέπει να παρατηρήσω στο liquidity swift ή στο stop hand τι θα γίνει. Εάν συνεχίσει κατά πάνω ή αλλάξουν οι orders και πάνε για κάποια sell side liquidity. Στο συγκεκριμένο σημείο τι βλέπω? Ότι έχω ένα fair value gap στο silver bullet, όπου το σέβεται τιμή, χτυπάει σε αυτό το order block και συνεχίζεται η τιμή κατά πάνω. Οπότε που μπαίνω? Σε αυτό εδώ το candlestick. Και που βγαίνω? Πολύ εύκολα μπορώ να βάλω ένα take profit, διότι είναι ένα discovery trade στις 100 μονάδες και ένα stop loss κατά το AVG. Οπότε θα πω ότι έχω ένα trade 2,5 RR με 100 μονάδες take profit. Μπορώ να πάρω αυτό ή αλλιώς μπορώ να πάρω με βάση το Fibonacci retracement μου από εδώ αυτό το σημείο. Εδώ. Και να μετρήσω με βάση τις τυπικές αποκλίσεις που θέλω να βγω. Είτε θα βγω 1,5 φορές πάνω από τον μέσο, είτε 2 φορές πάνω από τον μέσο, όπου χτυπάμε και τις 100 μονάδες. Πιο απλά τι κάνω? Πρέπει να βρίσκω κριτήρια όπου θα μου δείξουν τη συνέχιση της τάσης τη συγκεκριμένη ημέρα. Και πρέπει να ξεκαθαρίζω ποιο είναι το bias μου, δηλαδή τι λέμε με τον όρο bias. Πού θα πάει εν τέλει το διάγραμμα? Θα πάει πάνω ή κάτω? Μπορεί να έχουμε έναν οδικό price action, αλλά εν τέλει το bias να είναι καθοδικό. Διότι μπορεί να πετύχω κάποιο stop hand, κάποιο market structure shift στη συνέχεια, κάποιο displacement FVG
όπου η τιμή να το σεβαστεί και να τρέξουμε για κάτω. Να αλλάξουν τα orders, να μπει market maker μέσα και να αλλάξει τελείως η κατεύθυνση, η μεριά του trade. Πάμε να δούμε και άλλα long position. Εδώ τι έχουμε, ένα καθαρό long. Το σημειώνω για να μπω. Όμως τι δεν είχαμε, καθαρό power of 3. Οπότε εδώ πέρα πάμε να δούμε πώς παίρνει ένα trade χωρίς καθόλου μα καθόλου power of 3. Πάμε στο 3 λεπτό. Και πάμε να δούμε τι έχει γίνει. Λοιπόν, όπως είπα, μπορεί να έχουμε καθοδικό price action, αλλά ανωδικό bias. Καθοδικό price action σε αυτό το σημείο, αλλά εδώ ανωδικό bias. Και αυτό γιατί γίνεται. Πάμε λίγο στην πιο βαθιά ανάλυση. Εδώ έχουμε ένα buy side liquidity σε αυτό το σημείο, όπου είναι στα RTH, Regular Trading Hours, και εδώ πέρα έχουμε το London High, όπου είναι στα Electronic Trading Hours. Αυτό που μας νοιάζει είναι το να παίρνουμε κριτήρια όπου είναι καθαρά στο Futures Contract, δηλαδή στα Regular Trading Hours, όπου είναι πιο δυνατά κριτήρια από τα Electronic Trading Hours, όμως παίρνουμε και μια συνολική ανάλυση από τα Electronic Trading Hours. Και τι θέλω να πω με αυτό. Εδώ πέρα τι έχουμε. Πρώτα απ' όλα πάμε απευθείας στα lows να δούμε αν έχουμε SMT Divergence. Παρατηρούμε με πολύ προσοχή και βλέπουμε ότι δεν έχουμε κάποιο SMT Divergence αυτή τη συγκεκριμένη ημέρα. Οπότε το σβήνουμε, δεν θα μας βοηθήσει άλλο. Τι βλέπουμε όμως. Βλέπουμε στο πρώτο FVG των 9,5 σε αυτό εδώ το κερί, ότι παρόλο που η τιμή το σεβάζεται το FVG, τι θα πει το σέβεται, ότι δεν το περνάει. Και όταν δεν το περνάει το συγκεκριμένο fair value gap το χρησιμοποιούμε σαν αντίσταση της τιμής για να πάρουμε κάποια sell trades. Όμως εδώ τι γίνεται. Μπορεί να έχουμε να σέβεται την τιμή το συγκεκριμένο trade. Όμως από ό,τι θα δείτε σε αυτό εδώ το FVG χρησιμοποιείται ως inversion για να πάμε προς τα πάνω. Και αυτό από το καταλαβαίνουμε. Από αυτό εδώ το market share to shift high, low, higher high, το πρώτο MMS μες στην τιμή, όπου δεν παίρνουμε ακόμα. Μπορούμε να πούμε εδώ πέρα καθαρά και με βάση και αυτό το inversion ή και αυτό το inversion, όμως περιμένουμε να δούμε στο RTH stop hand, εδώ πέρα, stop hand, RTH, το τι θα γίνει. Το τι ακριβώς θα γίνει σε αυτό το σημείο. Διότι δεν θέλουμε να φάμε liquidity swift και να γίνουμε liquidity σε traders. Θέλουμε να βγούμε κερδισμένοι από το trade μας και να μπούμε αποφασισμένοι. Και τι κάνουμε. Είτε θα πάρουμε το ρίσκο το να μπούμε σε αυτό εδώ το σημείο, σε αυτό εδώ το FVG, όπου το τατσάρι ή και μέσα σε αυτό, και να βάλουμε ένα take profit σε αυτά εδώ το highs και ένα stop loss εδώ πέρα κάτω από το FVG μας και κάτω από το order block. Και γιατί order block? Διότι είναι το τελευταίο κερί πριν από αυτή την ανωδική κίνηση. Και εδώ πέρα και έχουμε και ένα breaker block, διότι κάνει low high, lower high και φεύγει προς τα πάνω. Οπότε και αυτό εδώ το κερί το σημειώνουμε ως ένα breaker block. Και τι βλέπουμε εδώ πέρα? Ότι η τιμή πλέον κάνει το retracement εδώ στο stop hand και φεύγει ακόμα πάνω και τι δίνει εν τέλει? 160 μονάδες trade. Ο πρώτος που μπορούσε να μπει εδώ πέρα και να πάρει μεγαλύτερο ρίσκο είναι αυτός εδώ πέρα, διότι παρατηρεί ότι η τιμή σέβεται
το inversion fair value gap αυτό. Δεν τρέχουμε για κάποια sell-side liquidities όπου έχουμε πολλά ανοιχτά sell-side liquidities. Εδώ πέρα. Equal lows και sell-side liquidities. Εδώ. Σε αυτά τα σημεία. Όμως δεν βλέπουμε short bias. Και όμως έχουμε ένα bullish bias σε αυτό το σημείο με τα πρώτα 20 λεπτά με μισή ώρα του market να είναι καθοδικό price action. Και αυτό γιατί γίνεται? Διότι ακολουθείτε το manipulation και εδώ μέσα, είτε μπορούμε να αναλύσουμε και το power of 3 μας μέσα στην ημέρα. Και πώς το κάνουμε αυτό? Παίρνουμε το open, όπως βλέπετε εδώ πέρα, accumulation, manipulation φεύγει προς τα κάτω και distribution για πάνω. Το power of 3 μας για αυτούς που βλέπουν μόνο τα RTH πρέπει να το παίρνουν έτσι. Δηλαδή, αφού δεν έχουν τα electronic trading hours το Ασία και το Λονδίνο, ξεκαθαρίζετε το trade τους μόνο στο AM και στο PM session της Αμερικής. Οπότε αυτοί οι traders το power of 3 το παίρνουν με αυτό το μοτίβο. Περιμένουν να γίνει το open market και να πάρουν αυτό εδώ το καθαρό long position. Πάμε να δούμε ακόμα ένα καθαρό long position. Να βρούμε ένα ακόμα trade όπου μπορεί να είναι και αυτό εδώ πέρα. Πάμε να το αναλύσουμε και αυτό και να δούμε τι κάνει η τιμή. Για ακόμα μια φορά δεν έχουμε power of 3 καθαρό πριν ανοίξει το market, οπότε δεν το παίρνουμε ως κριτήριο. Πέφτουμε, θα δούμε και λίγο και 15 λεπτό σε αυτό το trade. Και εδώ πέρα τι μπορούμε να δούμε? Στο συγκεκριμένο 15 λεπτό γίνεται ένα καθαρό price action για πάνω και δεν έχουμε κάποιο retracement της τιμής. Όμως εάν πέσουμε στο 5 λεπτό σίγουρα θα δούμε κι άλλα κριτήρια. Το πρώτο κριτήριο που βλέπουμε είναι αυτό εδώ. Ότι δεν περνάμε εδώ πέρα τα sell-side liquidities, θα ξεκινάμε να έχουμε στο μυαλό μας ότι πάμε για long positions. Δηλαδή, τι θέλω να πω? Ότι αφού η τιμή κάνει retracement και μπαίνει στο 1 λεπτό FVG, όμως δεν το σέβεται, γιατί δεν το σέβεται διότι το πέρασε αυτό το FVG. Και αυτό το κερί δεν έτρεξε για κάτω, στο μυαλό μας έχουμε ότι αυτό είναι ένα καθαρό order block candlestick και ότι πρέπει να πάμε κατά πάνω. Πάμε να αναλύσουμε ακόμα ένα long position, αυτό εδώ. Πέφτω αυτό 1 λεπτό. Δεν μας αφήνει να το δούμε, πάμε στο 3 λεπτό. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε ένα ακραίο pre-market long, όπου το κερί το 9,5 ανοίγει εδώ πέρα και δίνει ακόμα περίπου 100 μονάδες κατά πάνω. Αυτό εδώ πέρα το trade, το long, μπαίνει στα trades extreme long. Και γιατί είναι το extreme long? Διότι δεν κάνει power of 3. Και γιατί δεν κάνει power of 3? Διότι όπως βλέπουμε εδώ πέρα είναι έτσι. Οπότε δεν κάνει power of 3. Έχει ένα καθοδικό power of 3 ή δεν έχει καθοδικό power of 3 και το διάγραμμα πάει κατά πάνω. Γι' αυτό δίνει τόσο πολύ σημασία στο AMD μοντέλο. Γιατί μπορεί στο τέλος της ημέρας να σας μπερδέψει και να πάρετε λάθος setups. Ωραία. Εδώ πέρα έχουμε ένα extreme long. Και τι είναι το extreme long? Είναι το trade που κυριολεκτικά το χρηματιστήριο είναι κατά πράσινο στο pre-market. Έχουμε θετικά γεωπολιτικά ή γενικά νέα όπως πληθωρισμό, επιτόκια, CPI, unemployment και έχουμε ένα ανωδικό bull trend, ένα καθαρό ανωδικό bias κατά πάνω,
χωρίς όμως να είναι με βάση τα κριτήριά μας. Και γιατί δεν είναι με βάση τα κριτήριά μας? Διότι εδώ πέρα το μόνο που μπορούμε να πάρουμε σαν κριτήριο είναι αυτό εδώ, το retracement της τιμής με βάση το Fibonacci, όπου χτυπάει optimal trade entry. Και μπορούμε να πάρουμε αυτό εδώ. Δεν έχουμε κανένα άλλο κριτήριο πέρα από αυτό εδώ το touch του FVG, από αυτό εδώ το τατσάρισμα του FVG, το retracement της τιμής και αυτό εδώ το bullish momentum. Και γιατί αυτό? Διότι εξήγησα ότι αυτά τα trades είναι τα extreme long trades. Όπως έχουμε πάρα πολλά σε αυτό το price action, αυτά εδώ τα trades όλα είναι κλασικά extreme long trades. Ή όπως αυτό εδώ το trade. Εάν δείτε καθαρά, μπορεί μέσα στο AM session της μεσημεριανής ώρας να έδωσε ένα market structure shift σε αυτό το σημείο για κάτω. Όμως ξαναμπήκε η τιμή μέσα στην τάση και θα δούμε στο PM session και τις ώρες Ασίας ότι έτρεξε κυριολεκτικά κατά πάνω και έδωσε 1000 μονάδες. Οπότε αυτά τα trades είναι καθαρά extreme long trades, όπου το strategy μας δεν μπορεί να τα διαβάσει. Και γιατί δεν μπορεί να τα διαβάσει? Γιατί έχουμε ένα καθαρό ανωδικό momentum, χωρίς market structure shift, χωρίς order block και απλά γίνεται ένα retracement του price. Ωραία. Και μπαίνει σε ένα optimal trade entry. Αυτό ήταν το καθαρό long position του Smart Money Concept με συνδυασμό με το extreme long. Στην ουσία το extreme long τι είναι? Δεν είναι trades όπου τα βλέπουμε καθημερινά, αλλά είναι trades όπου στο μονόωρο ας πούμε έχουν κάτι τεράστια τέτοια candlestick. Τεράστια candlestick κατά πάνω. Όλα τα κεριά είναι κατά πάνω. Αυτά είναι τα extreme long positions, τα extreme long, όπου υπάρχει και το extreme short, υπάρχει και το extreme long. Το extreme long πάει ευθεία καρφί κατά πάνω και αντιστρόφως το extreme short, το momentum του, η κίνησή του πάει καθαρά προς τα πάνω 300, 400, 600 μονάδες κατά κάτω. Αυτό είναι το long και το extreme long trade. Συνεχίζουμε στα επόμενα. Πάμε να δείξουμε το trade του PM Session και να εξηγήσουμε αναλυτικά από εδώ τι είναι και στη συνέχεια θα το δούμε και στα charts. Γιατί ξεκινάω από εδώ πέρα στο PM Session? Για τον κύριο λόγο ότι για να μην κάνουμε trade στο AM, δηλαδή τις ώρες Αμερικής ή στο Silver Bullet 10 με 11 και πάμε σε ώρες PM όπου είναι το παράθυρο 1,5 Αμερικής πάντα με 4,5, σημαίνει ότι στο AM Session κάτι δεν έγινε από τα live κριτήριά μας. Το PM Session το καθορίζουν καθαρά και μόνο τα live κριτήρια μας, όπου ανέφερα. Και γιατί? Διότι η τιμή δεν έτρεξε στο AM Session και συνέχισε η πορεία της στο PM. Πάμε να δούμε τι δεν έγινε στο AM Session. Λοιπόν, σίγουρα θα είχαμε κάποιο πολύ παράξενο Power of 3, δηλαδή αυτό αν είναι το accumulation, αυτό είναι το manipulation, όπου ήταν εσωτερικά της τιμής. Δεύτερο και κυριότερο είναι κάποια νέα news όπου μπορεί να επηρεάσουν το AM Session. Δηλαδή αν έχουμε κάποια ομιλία στις 8 η ώρα Ελλάδος, επιτόκια, μπορεί να έχουμε επιτόκια, μπορεί να μιλάει ο Πάουλ για επιτόκια, μπορεί να έχουμε ένα Trump speak. Υπάρχει μεγάλη αβεβαιότητα τι θα γίνει στο trade 10 με 11 και γιατί αυτό? Διότι εάν έχουμε νέα στη συνέχεια δεν μπορούμε να έχουμε ξεκάθαρο πλάνο το πού θα πάει η τιμή, διότι μπορεί εμείς να κρατήσουμε ένα trade μας 2 ώρες, δηλαδή να είμαστε ανοιχτοί από τις 4 μέχρι τις 6, από τις 5 μέχρι τις 7. Εάν έχουμε νέο και δυνατό νέο που αλλάζει την αγορά, δεν μπορούμε να έχουμε ξεκάθαρο πλάνο το που θα πάει το trade μας. Και τώρα καταλήγουμε στο PM Session στις βραδινές ώρες, όπου είναι το παράθυρο αυτό, ή αλλιώς στην Ελλάδα είναι το παράθυρο 8.30 με 11.30, όπου δίνει αυτά τα trades. Και τι πρέπει να παρατηρήσουμε σε αυτά εδώ τα σημεία? Λοιπόν, καταρρίπτουμε το Power of 3 μας
και πάμε να ψάξουμε το distribution από μόνο του που θα γίνει μέσα στο PM session και ολοκληρωτικά το που θα κλείσει η τιμή εν τέλει στο trade. Δηλαδή ψάχνουμε το distribution, το candle, την κίνηση όλης της ημέρας στο PM session και πάμε λίγο να δούμε πώς το εντοπίζουμε αυτό. Λοιπόν, AM session έχουμε το AM όπου είναι 9,5 9 με 12. Από τις 12 μέχρι τις 1,5 έχουμε lunch hour, νεκρές ώρες, εδώ μέσα δεν μπαίνουμε ποτέ και πάμε να δούμε πώς, είδαμε πώς μπαίνουμε στο AM και πάμε να δούμε τι γίνεται στο PM για να μπούμε, εδώ PM, εδώ AM. Λοιπόν, AM session και πώς καταλήγουμε στο PS session. Δεν έχουμε power of 3, οπότε το power of 3 το καταρρίπτουμε. Και τι γίνεται, μπορεί να έχουμε κάποιο MMS μέσα στο price action μας, δηλαδή κάποια αλλαγή τάσης. Ωραία. Κάποιο market structure shift, όπου έγινε, αλλά η τιμή δεν συνέχισε κατά πάνω. Ή όπως είπα κάποια νέα, ή στη συνέχεια μπορεί να δούμε να πέσει η τιμή και να πάρει κάποια liquidity shift και εδώ πέρα να δούμε το stop hand, όμως που θα το δούμε να τρέχει στο PM session. Και γιατί αυτό μπορεί να γίνει τις ώρες 11:30. Έχουμε το lunch break. Έχουμε το lunch break στις 12 με 1,5. Οπότε στοχεύουμε στο PM session. Εάν δούμε κάποια κριτήριά μας μετά το stop hand, δηλαδή το να ανεβαίνει η τιμή, να κάνει market structure, δεύτερο market structure, οπότε αυτό εδώ πέρα είναι κάποιο breaker block, traced με μέσα στο fair value gap, όπου έχουμε και το stop hand μας και να τρέχουμε για κάποια buy side liquidities όπου έχουμε τις προηγούμενες μέρες. Και πάμε λίγο να το δούμε και στα charts αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πάμε να βρούμε το price action μας εδώ μέσα, δεν έχει κάποιο καθαρό εκτός από αυτό εδώ πέρα το buy side liquidity, το long position μας. Και τι έχουμε εδώ πέρα, buy side liquidity. Τώρα είμαι στο μονόωρο και τι βλέπουμε, όπως είπα, αυτό εδώ ακριβώς το πράγμα σε live session. Γιατί τι έγινε, είχαμε ένα πολύ παράξενο power of 3 μοντέλο. Δηλαδή είχαμε ένα sell power of 3, σεβάστηκε το EVG, έγινε ένα retracement εδώ μέσα η τιμή. Το θέμα ποιο είναι, ότι εδώ πέρα έγινε η αλλαγή της τάσης του διαγράμματος και έκαναμε το market structure shift, high, low, higher, high της τιμής. Εδώ μέσα έχουμε ένα EVG όπου εάν παρατηρήσουμε μπορεί να μην το χτυπάει, αλλά χτυπάει αυτό εδώ το EVG, αυτό το candlestick. Οπότε αυτό εδώ που μπαίνουμε, εάν πέσουμε time frame, θα βρούμε κριτήρια εδώ μέσα σε αυτό το κερί, ώστε να τα πάρουμε, και το κυριότερο κριτήριο είναι αυτό εδώ το stop hand της τιμής. Stop hand. Και γιατί είναι stop hand? Θα εξηγήσω αμέσως τώρα. Διότι η τιμή πήρε τα sell side liquidities της Αμερικής, όμως δεν έτρεξε παρακάτω για να κάνει μια αλλαγή της τάσης. Εδώ πέρα market structure shift. Διότι τα orders, το market maker εδώ πέρα δεν σπάει την τιμή, ξαναμπαίνει η τιμή στην τάση, μπαίνει σε αυτό το EVG, το σέβεται, χτυπάει αυτό το order blocker και φεύγουμε κατά πάνω με 1000 μονάδες trade. Αυτά είναι τα καθαρά PM session trades, όπου ψάχνουν όλοι τους ψάχνουν τα PM session. Εάν η τιμή δεν τρέξει στα AM, πάμε PM. Και εδώ πέρα τι έγινε και χτυπήσαμε 1000 μονάδες. Νέα, είχαμε νέα στα time zone της Ασίας, πολύ πιθανόν, διότι εδώ πέρα ξεφεύγουμε και πάμε 4. Στην ουσία εδώ πέρα κλείνει η Αμερική και τα RTH εδώ πέρα κάνουν gap. Όμως τα CFD αυτά είναι ανοιχτά και μπορούμε εμείς οι traders να τα tradeάρουμε. Οπότε το PM session είναι στην ουσία τα ρέστα, κυριολεκτικά τα ρέστα, όπου παίρνει η τιμή το βράδυ. Και γιατί λέω τα ρέστα, διότι δεν έγινε τίποτα
στο AM session και η τιμή έτρεξε στο PM session λόγω πιθανών νέων ή αλλαγή του market structure shift ή κάποιο stop hand όπου επηρέασε. Και θα δώσει πολύ δυνατό παράδειγμα για τα sell, όπως είχαμε εδώ πέρα, ένα sell trade στη συνέχεια του short position. Και τελευταίο long trade είναι τα reversal long, όπου θα τα εξηγήσω αυτή τη στιγμή. Τελευταίο trade του long position, όπου είναι το reversal short. Και έχουμε εδώ πέρα το reversal short, είναι ένα από τα πιο δύσκολα trade όπου μπορεί να πάρει κάποιος day trader. Και γιατί? Διότι πρέπει να ξέρει πολύ καλά το strategy όπου κάνουμε το smart money concept, ώστε να αντιληφθεί πραγματικά το πώς θα πάρει αυτό το setup. Και αυτό το setup είναι πολύ complicated και δεν θα το πρότεινα για κανέναν απλό trader όπου μπαίνει τώρα στο game, ώστε να πάει να ψάχνει τα reversal trade, ώστε να πάρει το trade του αιώνα. Λοιπόν, τα reversal short είναι trade όπου θέλουν τεράστια αντίληψη για να τα πάρεις, και πάμε να τα ξεκαθαρίσουμε. Εδώ είναι το open market μας, όπου εάν δείτε κάνει ένα aggressive short προς τα κάτω. Εδώ πέρα έχουμε ένα πιθανό stop hand. Και γιατί αναφέρω συνέχεια το stop hand? Διότι είναι η έναρξη, είναι κινητήριος δύναμη, διότι τα stop hand είναι σημεία που χτυπάνε στα liquidity, δηλαδή liquidity swift σημεία, όπου είναι η δύναμη της χρηματαγοράς, η ρευστότητα όπου αλλάζει την τάση. Οπότε έχουμε ένα πρώτο κριτήριο, το stop hand μας στα reversal short. Στη συνέχεια τι έχουμε? Εδώ πέρα έχουμε πολλές ρευστότητες, ανοιχτά fair value gaps και αυτό το buy side liquidity, όπου πρέπει να το έχουμε σημειωμένο για πιθανό στόχο. Και πώς πραγματικά παίρνουμε τα reversal long position? Πρώτα απ' όλα πρέπει να είμαστε πολύ υπομονετικοί και να παρατηρούμε το price action, διότι εάν πάρουμε αυτό το short position, θα δούμε ότι μπορεί η τιμή να πάρθηκε πολύ πιο γρήγορα, το trade μας να έγινε σε κάποια δευτερόλεπτα εδώ πέρα ή σε κάποια λεπτά. Όμως το long position στη συνέχεια να πήρε πολλές ώρες για να βγει. Το θέμα είναι ότι βγήκε. Καταλάβατε τι λέω εδώ πέρα? Ότι εδώ πέρα ο Nasdaq έφυγε κατά κόρον, έφυγε φωτιά κάτω. Εδώ πέρα έφυγε φωτοβολίδα κάτω. 1, 2, 3, 4, 5, 6 κεριά, και στη συνέχεια για να γίνει το reversal μας πήρε ώρες ολόκληρες. Το θέμα είναι το reversal είναι ένα καθαρό entry, ένα sniper entry, όμως που θέλει πολλή εμπειρία για να το πάρεις. Πάμε λίγο να το εξηγήσουμε. Έχουμε ένα buy side liquidity που δεν το έχει πάρει η τιμή και είναι πολύ σημαντικό, είναι μέσα στην Αμερική. Έχουμε ένα stop hand προς τα κάτω και βλέπουμε το πρώτο κριτήριό μας, όπου είναι το market structure shift, high, low, higher, high, retracement, fair value gap ή displacement FEG. Μέσα στο retracement, τα fair value gaps, όπου είναι μέσα στα market structure shift, είναι αυτά τα fair value gap, όπου μπαίνουμε το enter μας και το κοπανάμε. Όταν λέω το κοπανάμε, κυριολεκτικά το χτυπάμε, διότι η τιμή καταλαβαίνω ότι κάνει retracement μέσα για να βγάλει τους sellers και να μπουν μέσα οι buyers. Ωραία. Και τι κάνουμε εδώ πέρα? Μπαίνουμε στο retracement, στο FVG που είναι μέσα στο fair value gap. Εδώ έχουμε το market structure shift, έχουμε ένα SMD divergence. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα, σημειώνω τα σημεία μου ώστε να ξεκινήσω να καταλαβαίνω ότι γίνεται αλλαγή της τάσης. Και πώς γίνεται αλλαγή της τάσης? Μέσω του market structure shift. Οπότε έχω το MMS εδώ πέρα, μπαίνει ο Nasdaq μέσα, σέβεται το FVG, χτυπάει τιμή και φεύγει κατά πάνω με πολύ aggressive δύναμη και κλείνει τα buy side liquidity. Και θα μου πείτε και θα μου γράψετε όλοι στα σχόλια, συνέχεια γράφει σέβεται market structure stop hand. Αυτά είναι? Δεν είναι αυτά μόνο. Είναι η αντίληψη που χρειάζεται για να καταλάβεις και να μπορέσεις να πάρεις αυτά εδώ τα trades, αυτά εδώ τα setups, για να τα πάρεις δηλαδή, για να πάρεις αυτό το reversal, πρέπει να είσαι υπομονετικός, να πιστέψεις στο trade, στο entry σου και να μπεις. Όταν λέω να μπεις κανονικά και να μην κολώσεις καθόλου. Διότι πολλοί
που δεν ξέρετε, μπορεί να δείτε εδώ πέρα ένα καθαρό short όπου έγινε στο open market, όμως στη συνέχεια να έγινε liquidity swift, δηλαδή να γύρισε η ρευστότητα ανάποδα από short να έγινε long. Εδώ πέρα κλείνουν τα 4 είδη long trades και πάμε να δούμε τα shorts όπου είναι πολύ παρόμοια με τα long, όπου έχουν πολύ λίγες διαφορές, όμως το strategy είναι ακριβώς ίδιο. Εδώ πέρα είναι το reversal short. Θέλει πολύ προσοχή. Και γιατί reversal short? Γιατί η τιμή γύρισε από το short, όπως βλέπουμε εδώ πέρα το aggressive, και πάει πάνω long. Οπότε σχηματίζει ένα Y τιμή εδώ πέρα. Ξεκινάει από εδώ, τελειώνει από εδώ, ή αλλιώς κάνει ένα market maker buy model. Αυτά εδώ είναι όλα στο full course. Θα το βρείτε στην περιγραφή, ώστε να το αγοράσετε και να καταλάβετε, να ξεκινήσετε να καταλάβετε πώς πραγματικά τρεϊντάρουμε σε τέτοια setup και πώς τα παίρνουμε. Μπαίνουμε στο short selling. Short. Πάμε να εξηγήσουμε πώς είναι τα short positions και πώς μοιάζουμε. Θα ξεκινήσουμε λίγο θα ξαναπιάσουμε τα pre-market κριτήρια μας και θα δείξουμε πώς μπαίνουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε το power of 3. Όπου το power of 3 πρέπει να μοιάζει έτσι. Accumulation, manipulation, distribution. Δηλαδή, το manipulation να είναι πάνω από το accumulation και το distribution από κάτω. Το extreme short μοιάζει έτσι, δηλαδή το accumulation με το manipulation να είναι ίδιο και το distribution να φύγει τελείως κάτω, και το reversal long είχαμε πει ότι είναι κάπως έτσι το power of 3. Η τιμή πήγε πάνω, έκανε liquidity swift και εν τέλει χτύπησε κατά πάνω. Αυτά εδώ είναι τα 3 είδη του short. Το απλό το short στο PM session, το extreme short και το short, το reversal long στην ουσία, όπου είναι το reversal long. Πάμε να δούμε κάποιο short position καθαρό, όπου στην ουσία ήταν συνδυασμός του PM και του reversal, όπου είναι αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα τι είχαμε? Και θα εξηγήσω πολύ αναλυτικά. Λοιπόν, εδώ η τιμή μας κάνει το εξής πράγμα. Όπως βλέπετε, δεν είχαμε κάποιο καθαρό power of 3 μοντέλο. Είχαμε accumulation, manipulation και το distribution δεν φάνηκε να είναι bullish ούτε bearish ταυτοχρόνως. Και γιατί δεν φάνηκε? Διότι δεν είχαμε το accumulation και το manipulation έτσι όπως το θέλαμε. Οπότε πάμε να στοχεύσουμε στο short, στο reversal long στην ουσία, όπου χτυπάει ταυτοχρόνως και το PM session και θα κάνουμε ένα συνδυαστικό setup, και μετά θα πάμε και στο καθαρό short, όπου είναι αυτό εδώ πέρα. Πάμε λίγο να δούμε αυτό. Τι γίνεται? Stop hand στα highs. Stop hand. Sell side liquidities. Πολλά sell side liquidities εδώ πέρα, όπου η τιμή τα παίρνει. Και στην ουσία εδώ τι γίνεται και γιατί φτάσαμε η τιμή να το σορτάρει και δεν είχαμε long. Πρώτο βασικό κριτήριο είναι το power of 3 μας, όπου δεν ήταν καθαρό. Δεύτερο είναι ότι θα δείτε ότι το price action, τα candlestick της μίας ώρας δεν είναι καθόλου καθαρά και δεν ξέρουμε πραγματικά που θέλει να πάει η τάση τη συγκεκριμένη μέρα. Και γιατί δεν ξέρουμε που θα πάει? Διότι δείτε πόσο μικρά είναι τα candlestick και αν παρατηρήσετε δεν έχουμε ούτε ένα imbalance, δεν έχουμε ούτε ένα fair value gap εδώ μέσα. Και πώς βρίσκουμε τα fair value gap? Με αυτόν τον indicator imbalance, ανισορροπίες. Οπότε εδώ πέρα τι έγινε, και θα πέσουμε και time frame. Δεν είχαμε στην ουσία το power of 3 μοντέλο μας, είχαμε το stop hand εδώ πάνω και είχαμε πολλά sell side liquidity ταυτοχρόνως στα lows. Οπότε εάν πέσουμε time frame τώρα, θα δούμε ξεκάθαρα πόσο ωραία δίνει το trade μας στα live action, στα live κριτήριά μας, και γιατί το δίνει πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα τι έχουμε?
Ξεκινάμε από αυτό το FVG. Και γιατί αυτό το FVG θα πω τώρα αμέσως. Και τελειώνουμε σε αυτό το FVG όπου στη συνέχεια έδωσε αυτό εδώ το τρομερό candlestick μέσα σε 1 λεπτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται. Ξεκινάμε από το stop hand, το liquidity swift, όπου γίνεται, μπορεί να γίνεται μέσα στις νεκρές ώρες και αν δείτε ότι κυριολεκτικά το PM session ξεκινάει στις 1 και στις 1 και 1 δίνει ένα τρομερό κερί εδώ πέρα. Όπου αυτό εδώ το τρομερό κερί σχηματίζει το break of structure σε αυτό το σημείο. Εδώ. Και κάνει το displacement. Και γιατί displacement? Διότι δεν είχαμε κάποιο displacement στο AM session και ξεκαθαρίζει εδώ πέρα η τιμή ότι μπαίνουν market makers, μπαίνουν institutionals και χτυπάνε για short positions, για low, για χαμηλά. Και πάμε να δούμε πώς το καταλαβαίνουμε αυτό. Πρώτο κριτήριό μας είναι, παρόλο που έχουμε πει ότι στα lunch break δεν τα βλέπουμε, βλέπουμε ένα καθαρό market structure shift, high low, higher high και γίνεται η αλλαγή από higher high έχουμε ένα lower low. Οπότε εδώ πέρα έχουμε το πρώτο MMS. Μέσα σε αυτό το market structure shift βλέπουμε αυτό το fair value gap όπου η τιμή κάνει retracement και το σέβεται και δεν το περνάει ποτέ. Οπότε το σημειώνουμε αυτό το FG. Και στη συνέχεια τι βλέπουμε? Σημειώνουμε αυτό το low εδώ πέρα. Για πιθανό market structure shift ή break of structure. Είναι market structure shift για το PM session αλλά break of structure για τη συνέχεια της τάσης για τα χαμηλά. Όμως τι βλέπουμε? Αυτό εδώ το τελευταίο FVG όπου η τιμή μπαίνει μέσα και φεύγει με ένα displacement δυνατό, πολύ δυνατό fair value gap. Το displacement εδώ πέρα ξεκαθαρίζει την κίνηση ότι παιδιά φεύγουμε για κάτω και πάμε για χαμηλά. Πρώτο κριτήριο stop hand. Δεύτερο market structure shift 1 breaker block 2. Εάν δεν μπήκες από εδώ σε αυτό το σημείο και μπήκες εδώ μέσα δεν πειράζει καθόλου διότι μπορεί να χάσεις εδώ πέρα 60 μονάδες από αυτό το EVG όπου έπεσα μέσα σε 60. Όμως καθάρισες 150. Καθάρισες 150 μονάδες και αν το πήρες μέχρι τα sell side liquidities καθάρισες 260 μονάδες σε ένα καθαρό PM session και να ξέρετε ότι τα short positions είναι πολύ πιο aggressive από τα long position και αυτό γιατί γίνεται διότι όπως είπα και στην αρχή του βίντεο πολλοί παίζουν με το μονόπολευρο τρόπο του χρηματιστηρίου, δηλαδή παίζουν μόνο buy long και κλείνουν τις θέσεις τους όταν η τιμή βλέπει ότι πέφτει. Και όταν βλέπουμε ότι η τιμή πέφτει, τι γίνεται? Βγαίνει ρευστότητα από την αγορά, μπαίνουν περισσότεροι sellers μέσα, shorters και η τιμή εκεί πέρα τρέχει με πολύ πιο δυνατή δύναμη, διότι σε ένα καθαρό price action για πάνω, όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, διότι είμαστε ακόμα στα ίδιο price action, αυτό που λέμε ότι ήμασταν σε ένα αρνητικό price action, όμως η τιμή έπεσε aggressive. Αυτό δίνει σύγχυση στην αγορά, στους απλούς επενδυτές, όπου μπαίνουν με απλά buys, βγαίνουν, πουλάνε stocks και εμείς ταυτοχρόνως κάνουμε short positions. Και πάμε να δούμε και το καθαρό short position, όπου κλείνει το βίντεο μας με αυτό το καθαρό. Τι βλέπουμε εδώ πέρα? Εδώ πέρα είχαμε ένα aggressive short άκυρες ώρες και εδώ μέσα από ό,τι παρατηρώ έχουμε ένα πολύ ωραίο σορτάκι. Και ναι, πάλι το ίδιο βιολί. Power of 3 καθαρό. Πολύ καθαρό power of 3. Εδώ πέρα έχουμε ένα fake move προς τα πάνω και γιατί έχουμε ένα fake move? Διότι η τιμή χτυπάει αυτά εδώ τα buy side liquidities. Όμως πολύ πιθανό εδώ μέσα να κάνει SMT divergence. Θα το δούμε τώρα live.
κάνει SMD divergence εδώ μέσα, εδώ, και εδώ μέσα που μπαίνουμε στο market structure shift. Low, high, lower, low, retracement και μπαίνουμε σε αυτό το fair value gap. Τόσο απλό το strategy, μπορείτε να το μάθετε όλοι τόσο απλά, και που μπαίνουμε σε αυτό εδώ το trade short position, όπου αυτό θεωρείται ένα καθαρό short position και ταυτοχρόνως ένα reversal long. Γιατί reversal long? Διότι είχαμε μια ανωδική τάση εδώ, ένα price action προς τα πάνω, όμως είχαμε ένα AMD model καθοδικό και χτυπάμε τα sell side liquids όπου πήρε αυτό το trade και αυτά εδώ πέρα. Αυτό ήταν το βίντεο, πιστεύω να το απολαύσατε, να καταλάβετε πλήρως το Smart Money Concept, και θέλω να μπείτε στο Discord Community, περιγραφή, link στην περιγραφή, ώστε να δείτε αναλύσεις, να βλέπετε αναλύσεις από τα trade, να παίρνετε δωρεάν signals, και τα λέμε μέσα. Καλή συνέχεια σε όλους. Αυτό ήταν το Smart Money Concept από τον έξυπνο trader, τον καλύτερο trader της Ελλάδος πάνω σε Nasdaq, SMC, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.